Γεια σας, είμαι ο Μπάμπης και σήμερα θα σας δείξω πώς ξεπεράσαμε το θέμα των capital controls όσον αφορά τα εμβάσματα από Ελλάδα στο εξωτερικό σε κάποια δραστηριότητα την οποία έχουμε για συνδρομές μας, για αγορές από το eBay ή το Amazon και ούτω καθεξής. Όπως ξέρετε, με ελληνικές κάρτες δεν μπορούμε να στείλουμε χρήματα στο εξωτερικό, οπότε κάποιοι που ασχολούνται με διαδικτυακό επιχειρήν έχουν σταματήσει αυτή τους τη δραστηριότητα και οπωσδήποτε και κάποια άτομα από την ομάδα μας, την DS Domination, που δραστηριοποιούμαστε, έχουμε βρει τη λύση αυτή για να μπορείτε να κάνετε τις αγορές σας από το Amazon και να πληρώνετε τη συνδρομή σας στη DSD Domination, ούτως ώστε να έχετε πρόσβαση στα εργαλεία, τα εκπαιδευτικά και τα υποστηρικτικά. Στην ουσία θα σας πω ότι έχουμε βρει μία Mastercard Prepaid, η οποία είναι αγγλικών συμφερόντων και μπορούμε να τη φορτώσουμε με κάποιον ιδιόμορφο τρόπο από την Ελλάδα, να βάλουμε δηλαδή χρήματα, όχι μέσω τραπέζης, και με αυτή την κάρτα, η οποία Mastercard, να μπορούμε να κάνουμε τις αγορές μας ή τις αποστολές χρημάτων σε όλο τον κόσμο όπου δέχονται Mastercard. Η Mastercard ή η Visa Card, έτσι, είναι αναγνωρισμένες από την Παγκόσμια Ένωση Τραπεζών και περνάνε παντού. Δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή να σου πούνε αυτή δεν περνάει ή δεν ξέρω εγώ τι. Σε πρώτη φάση λοιπόν ανοίγουμε το browser που έχει ο καθένας. Εγώ αυτή τη στιγμή δουλεύω με Mozilla και γράφω τη λέξη εδώ Money Safe και πατάω Enter, αναζήτηση. Θα μου ανοίξει κάποιες σελίδες. Πηγαίνω εδώ σε αυτή τη σελίδα που λέει προπληρωμένες κάρτες Prepaid Card Money Safe, πατάω πάνω στο link εδώ και μπαίνω μέσα στο site από την κάρτα τη Money Safe. Εδώ μπορούμε να επιλέξουμε τη γλώσσα, έτσι, ήδη είναι προεπιλεγμένη η γλώσσα η ελληνική, και όπως βλέπετε εδώ πάνω δεξιά, αυτή είναι η Prepaid Mastercard. Δεν διαφέρει σε τίποτα από τις κάρτες τις συμβατικές, τις τραπεζικές. Όπως βλέπετε έχει το λογότυπο Mastercard, εγώ την έχω ήδη στα χέρια μου, οπότε μπορείτε να διαβάσετε διάφορες πληροφορίες, έτσι, πώς δουλεύει αυτή η Mastercard. Τώρα, για να την αποκτήσετε, τι θα πρέπει να κάνετε? Θα πρέπει να αγοράσετε οι κάρτες αυτές. Για να τις βάλουμε χρήματα μέσα, δουλεύουν με ένα voucher. Τι είναι το voucher? Το voucher λοιπόν είναι μία απόδειξη σαν αυτήν εδώ που θα σας δείξω τώρα. Είναι μία σαν αυτήν την απόδειξη εδώ, την οποία πώς την παίρνουμε? Αυτή την απόδειξη θα πάμε σε κάποια συγκεκριμένα σημεία, τα οποία βρίσκονται διάσπαρτα σε όλη την Ελλάδα, που έχουν μέσα ή ένα ηλεκτρονικό μηχάνημα όπως αυτά που έχουν τα σούπερ μάρκετ, και οπότε λες θέλω στη Money Safe να βάλω 10 ευρώ ας πούμε, και σου βγάζει αυτή την απόδειξη, και εδώ έχει ένα 16 ψήφιο αριθμό PIN. Εγώ έχω σβήσει κάποια στοιχεία, και να τα είχα δηλαδή, επειδή έχει χρησιμοποιηθεί, δεν θα είχε κάποια ισχύ. Σας δίνει μία μακρόστινη τέτοια απόδειξη. Λοιπόν, αυτή η απόδειξη λέγεται voucher. Τι κάνουμε λοιπόν? Αφού πάρουμε αυτή την απόδειξη, μπορούμε να πάμε κατευθείαν εδώ που λέει παραγγελία. Η πρώτη φάση είναι να παραγγείλουμε την κάρτα, να την έχουμε στα χέρια μας, γιατί αλλιώς αυτή η απόδειξη θα μας είναι άσχετη, έτσι. Για να παραγγείλουμε την κάρτα πρέπει να πάμε να κάνουμε ένα voucher, να αγοράσουμε ένα voucher των 10 ευρώ, να πάρουμε την απόδειξη που σας έδειξα προηγουμένως και να πάμε εδώ που λέει παραγγελία. Μόλις πατήσουμε εδώ που λέει παραγγελία, θα μας ζητάει, μας λέει εδώ ότι η κάρτα κάνει 7,95 και τα έξοδα
για να μας τη στείλουν στο σπίτι με ACS Courier, κάνει 2,5 το ευρώ, 0,5 το ευρώ, σύνολο 10 ευρώ. Τι κάνουμε? Εδώ βάζουμε το voucher code, όπως σας έδειξα προηγουμένως, βάζουμε εκείνο το 16 ψήφιο αριθμό, τον οποίο πήραμε από την απόδειξη όταν πληρώσαμε τα 10 ευρώ. Εδώ επιλέγουμε αν είστε άντρας ή γυναίκα, το μικρό σας όνομα, το επίθετο, ένα email σας, έτσι, η διεύθυνσή σας, την πόλη, τον ταχυδρομικό κώδικα, τη χώρα, Ελλάδα ας πούμε, Greece, και απαραίτητα θα βάλετε και ένα ενεργό κινητό σας τηλέφωνο και θα κάνετε submit. Θα σας έρθει λοιπόν, μόλις κάνετε αυτήν την ενέργεια, θα σας πει, θα σας δώσει μία απάντηση και θα σας πει ότι λάβαμε το αίτημά σας, και μόλις παραλάβουμε τις κάρτες θα σας στείλουμε στο σπίτι σας, έτσι. Η πληροφορία που έχουμε, επειδή στην αρχή έκανε 2 μέρες να την πάρουμε την κάρτα, 2 εργάσιμες μέρες εγώ την πήρα προσωπικά αρχές Ιουνίου, τώρα επειδή πέσαν πάρα πολύ, μαθεύτηκε το γεγονός και πέσαν πάρα πολύ από διάφορα MLM συστήματα, υπήρξε μια έλλειψη και θα παραλάβουν κάρτες 12 με 15 Αυγούστου από ό,τι μας είπε ο sale manager ας πούμε της εταιρείας. Οπότε θα τηρηθεί και μια προτεραιότητα όσον αφορά την παραγγελία. Οπότε το συντομότερο που έχετε να κάνετε είναι να παραγγείλετε την κάρτα. Αφού παραγγείλετε την κάρτα και την έχετε στα χέρια σας, θα πάτε και θα κάνετε τη σύνδεση της κάρτας. Θα πατήσετε εδώ, θα σας ζητήσει να κάνετε ένα login με username και password, έτσι. Λοιπόν, για να την ενεργοποιήσετε, μπορείτε να διαβάσετε εδώ τα πάντα, πώς λειτουργεί κλπ, οι χρεώσεις ποιες είναι, έτσι, συχνές ερωτήσεις και τα σημεία πώλησης. Λοιπόν, όπως είπα στην αρχή, τα σημεία πώλησης, πού θα τα βρούμε? Πατάμε απάνω εδώ στα σημεία πώλησης, μας βγάζει για που θέλουμε. Αυτή η κάρτα λειτουργεί, είναι αποκλειστικά για την Ελλάδα και για την Κύπρο, μάλλον έχει βγει για την Κύπρο όταν είχαν τα capital control στην Κύπρο. Τώρα δεν έχουν capital control εκεί και έχουμε εμείς, έτσι. Λοιπόν, οπότε πατάμε Ελλάδα για να βρούμε στην περιοχή μας ας πούμε που μπορούμε να βρούμε την κάρτα. Ωραία. Λοιπόν, εδώ λοιπόν μας λέει σε όλη την Ελλάδα που μπορούμε, σε ποια σημεία μπορούμε να βρούμε voucher και κάρτα. Βλέπετε εδώ ότι είναι κατά κόκκινα ας πούμε, δεν φαίνεται καν η Ελλάδα. Τι γίνεται? Εδώ γράφετε την περιοχή που μένετε. Ας πούμε εγώ μένω στο Βόλο. Θα γράψω λοιπόν να το βγήκε κιόλας, μου το έγραψα το Β. Θα πατήσω Βόλος Μαγνησία και εδώ μου λέει ποια σημεία διαθέτουν κάρτα και voucher και ποια σημεία διαθέτουν voucher. Γιατί λέει κάρτα και voucher? Υπάρχουν κάποια σημεία που πουλάνε την κάρτα κατευθείαν, δηλαδή μπορείς να πας και να την αγοράσεις επί τόπου. Επειδή όμως αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν κάρτες, σας συμβουλεύω να πατήσετε το κουτάκι εδώ που λέει voucher only, να δούμε πού μπορείτε να βρείτε να πάρετε τα 10 ευρώ για να αποκτήσετε την κάρτα και μετά να μπορείτε να τη φορτώσετε έτσι πάλι με voucher κανονικά. Εδώ λοιπόν θα μου βγάλει διάφορες διευθύνσεις που μπορώ να βρω στο Βόλο την κάρτα. Οκ. Αυτό είναι, δεν υπάρχει κάποια, πιστεύω εδώ πέρα, κάποια απορία. Από όποια περιοχή και αν είστε, από την Κομοτηνή, από τη Δράμα, από το Ηράκλειο, από τα Χανιά, από τα Τρίκαλα, από την Αθήνα κλπ, από την Κόρινθο, από την Πάτρα, από οπουδήποτε. Λοιπόν, εδώ στις συχνές ερωτήσεις μπορείτε να μπείτε μέσα να δείτε, οπότε ό,τι απορία έχετε θα σας λυθεί, πώς λειτουργεί η κάρτα κλπ, τα όρια, επιλογές φόρτισης κλπ. Εδώ αν πατήσετε στο τέλος άλλες ερωτήσεις, θα πει η ερώτησή σας δεν περιλαμβάνεται και πατάτε εδώ, οπότε εδώ σας βγάζει και τα τηλέφωνα που μπορείτε να επικοινωνήσετε. Οι άνθρωποι
Δηλαδή αν θα πάρετε το 211-855-500 θα σας απαντήσει Έλληνας, έτσι, δεν θα σας απαντήσει κάτι από την Αγγλία, έτσι, και μπορείτε να μιλήσετε και να έχετε τις ερωτήσεις σας, οτιδήποτε να σας ενημερώσουν. Επίσης εδώ δεξιά βλέπετε που έχει live chat. Chat είναι αυτό που συνδεόμαστε σε ζωντανό χρόνο και γράφουμε αντί να μιλάμε, και γράφουμε και λέμε ότι ξέρετε εγώ θέλω αυτό ή δεν μπορώ εκείνο ή ψάχνω να βρω εκείνο. Λοιπόν, και θα σας μιλάει υπάλληλος της εταιρείας, πάλι στα ελληνικά γίνεται το chat, και παίρνετε τις απαντήσεις σας. Δεν έχετε κανένα λόγο να μην πάρετε την κάρτα. Η κάρτα είναι νόμιμη, λειτουργεί, εμείς την έχουμε λειτουργήσει στην ομάδα μας κανονικότατα και δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Εδώ λέει offline, από ό,τι θυμάμαι η υπηρεσία τηλεφώνου και live chat λειτουργεί από τις 9.30 το πρωί μέχρι τις 7 το απόγευμα, αλλά λόγω καλοκαιριού, λόγω Αυγούστου, ενδεχομένως να έχει μία παύση το μεσημέρι. Δείτε το πάλι, κάπου θα σας το λέει, ή αν πάρετε τηλέφωνο θα σας λέει τις ώρες που είναι συνδεμένοι. Εδώ μπορεί να δείτε τις χρεώσεις που είναι για την κάρτα, εδώ να δείτε πώς λειτουργεί, έτσι, πώς να κάνετε μια αναβάθμιση ας πούμε κλπ. Αυτό ήθελα να σας πω, είναι πραγματικά ότι μας έχει λύσει τα χέρια. Προμηθευτείτε το συντομότερο δυνατόν την κάρτα, μην αμελείτε, γιατί αύριο το μέλλον δεν το ξέρουμε αν θα λήξει το capital control ή αν δεν λήξει και πότε θα λήξει κλπ. Με αυτόν τον τρόπο προσωρινά λοιπόν μπορούμε να δουλέψουμε, όσοι ασχολούνται με διαδικτυακές εργασίες και χρειάζεται να πληρώσουν την εκπαίδευσή τους ή αγορά προϊόντων, το ίδιο και στη δική μας την ομάδα CDS Domination. Λοιπόν, για να μπορούμε να έχετε πλήρη πρόσβαση τουλάχιστον στη δική μας ομάδα και στο εκπαιδευτικό υλικό της DS Domination, αλλά και στην κρυφή μυστική ομάδα μας στο Facebook, όπου εκεί υπάρχει πολύ μεγάλη υποστήριξη για όλα τα θέματα τα οποία σας απασχολούν όσον αφορά τις πωλήσεις σας στο eBay. Καλή επιτυχία και καλά κέρδη όσοι ασχολούνται με κέρδη, με επιχειρήσεις στο διαδίκτυο. Γεια σας.